Λοιπόν, αποκλεισμός. Δώσαμε μεγάλη μάχη. Η Λιθουανία ήταν καλύτερη από εμάς, αλλά χάσαμε. Πάμε να πέσει το τρέιλερ και να τα πούμε λίγο. Η ομάδα λοιπόν αποκλείστηκε, όπως πιθανότατα έχετε καταλάβει, έχετε ακούσει, το μάτς με το Μαυροβούνιο την Κυριακή δεν παίζει κανέναν ρόλο, ίσως κάποιο ρόλο παίζει στην κατάταξη, αλλά αυτά είναι τις πλάκας ιστορίες. Και ουσιαστικά αυτό που μας μένει είναι η γλυκιά, θα πω, γεύση της εξαιρετικής προσπάθειας της ομάδας και η πικρή γεύση προφανώς του αποκλεισμού. Τι είδαμε, παιδιά? Είδαμε ότι στο πρώτο ημίχρονο η ομάδα ήταν καταπληκτική. Είχαν δυνάμεις βασικά αυτό. Είμαστε ομάδα η οποία δεν έχει πάρα πολύ μεγάλο βάθος. Έτσι έγινε φέτος, δεν πειράζει. Και εφόσον δεν είχαμε βάθος, αυτό που έγινε είναι να πάνε μερικά παιδιά τα οποία δεν έχουν παραστάσεις. Δεν παίζει κανένα ρόλο, ξαναλέω. Κάναν τα καλύτερα που θα μπορούσαν να κάνουν. Παίξαν εξαιρετικά. Θυμάμαι ο Μιχάλης μου στείλε ένα ωραίο μήνυμα. Ο Μωραΐτης τρώει σπλάχνα, μου στείλε στο ημίχρονο. Το οποίο ήταν αλήθεια. Δηλαδή, ο Μωραΐτης, η άμυνα που έχει παίξει είναι συγκλονιστική, είναι μυθική άμυνα. Ο Λαρετζάκης, μάλλον αν δει κάποιος το βίντεο του πρώτου ημιχρόνου, θα ζητήσουν ανταλλαγή Warriors με τον Ολυμπιακό να δώσουν τον Clay Thompson, που είναι και ψιλογερασμένος, πάρε τον Λαρετζάκη. Και ουσιαστικά τα υπόλοιπα όλα λειτουργούσαν στην εντέλεια. Ο Γόκαπ ήταν μυθικός, ήταν μαέστρος με όλη την έννοια. Οι υπόλοιποι παίχτες κάνουν ό,τι έπρεπε. Οι Λιθουανοί δεν χρησιμοποιούσαν το τρίποδο τόσο πολύ, το οποίο ήταν πάρα πολύ κομβικό στο δεύτερο ημίχρονο. Εντάξει, ο Βαλανσιούνας δεν ήταν τίποτα το συγκλονιστικό. Γενικότερα πήγαιναν όλα πρίμα στο πρώτο ημίχρονο. Είχαμε και τα φτερά των εκπλήξεων των προηγουμένων, αν το πάρουμε έτσι, που κερδίσαν οι Ιταλοί τους Σέρβους, που κερδίσαν οι Λετωνοί τους Ισπανούς, ακόμα και οι Πορτορικάνοι τους Δομινικανούς. Έγινε χαμός σήμερα με εκπλήξεις. Δεν κάναμε εμείς την έκπληξη. Στο δεύτερο ξεμείναμε από δυνάμεις, πιθανό λόγο. Κακό μυαλό στην επίθεση, κακό μυαλό στην άμυνα. Και όλα αυτά συνετέλεσαν στο να τελειώσει το μάτς και να τελειώσει και με μεγάλη διαφορά, το οποίο θεωρώ ότι είναι αρκετά άδικο για την ομάδα τη δικιά μας. Αυτοί βάλαν πάρα πολλά τρίποντα. Βρήκανε λύσεις και μερικά τυχερά καλάθια στο τέλος. Εμείς το ένα λάθος πάνω στο άλλο, τη μία κακή επίθεση πάνω στην άλλη. Αλλά εντάξει, έτσι δεν είναι. Θέλω να πω, έμοιαζε το μάτς σαν να παίζουν, χωρίς να θέλω να θίξω κάποιον, ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός με μία καλή ομάδα της Α1, η οποία μπορεί στο ημίχρονο ακόμα και να νικάει. Δες ένα Περιστέρι, δες μία ΑΕΚ, λίγο κάτι παρόμοιο. Στο τέλος, λογικά. Θα κερδίσουν οι μεγάλοι. Αυτό και έγινε. Οι στοιχηματικές εταιρείες την έδιναν τη Λιθουανία μεγάλο φοβορή και αυτό σαφώς είναι κάτι το οποίο πρέπει να δίνουμε σημασία, γιατί δεν μπορείς εσύ τώρα να τα βάζεις με κοντζάμ στις στοιχηματικές. Σωστά. Δεν λέω κάτι. Προφανώς κάνω πλάκα. Αλλά οι στοιχηματικές πάντα δίνουν το φοβορή χαμηλά και γι' αυτό και είχαν την Λιθουανία πάρα πολύ χαμηλά σήμερα. Γύρω στο 1.30 βασικά. Ένα μεγάλο μπράβο στα παιδιά. Χάσαν το καλοκαίρι τους. Θα μπορούσαν να το παίξουν τραυματίες, να μην πάνε, να μυριστούν ότι δεν θα πάει πάρα πολύ καλά η δουλειά. Εγώ θα πω ότι πήγε. Την αγαπήσαμε την εθνική αυτή. Δεν έχω να πω τίποτα κακό για τα παιδιά. Ο Παπα-Νικολάου πήγε με νεογέννητο παιδί. Όλοι οι άλλοι πήγανε παρά το χλεβασμό που φάγανε από μερίδα του τύπου και άλλους ειδήμονες του πληκτρολογίου, ότι πού πάνε αυτοί οι άσχετοι κλπ. Θα χάσουν από όλους κλπ. Πετύχαμε αυτό που έπρεπε να πετύχουμε, πιστεύω ήταν η πρόκριση από τον Όμιλο. Η Νέα Ζηλανδία δεν ήταν καθόλου αυτονόητη νίκη, έγινε όμως. Και από εκεί και πέρα μας έδωσαν να πιστεύουμε ότι για 25 λεπτά μπορούμε ακόμα και να πάμε παρακάτω, να προκριθούμε στους 8, όπου θα βρίσκαμε κάποιον εκ των 4 Σερβίας, Ιταλίας και των 2 Λατίνων, που λέω εγώ. Γιατί έγινε ο χαμός στον Όμιλο τον άλλο και έχουν όλοι από 3-1.
Λοιπόν, αυτά θα σας τα πούνε κι άλλοι. Δεν θέλω να σας κρατάω περισσότερο και να μακρηγορώ. Ένα μεγάλο μπράβο στα παιδιά. Δείξαν ότι αξίζουν να είναι εκεί που είναι. Οι παρόντες γράφουν ιστορία. Και αυτό που έκαναν θα μείνει για πάντα σαν μια όμορφη παρέα και σαν μια ωραία καθαρογραμμένη σελίδα στην ιστορία του ελληνικού μπάσκετ. Μπορεί να μην είναι με χρυσά γράμματα, μπορεί να είναι με ένα όμορφο στυλό, μια όμορφη πένα αυτά όλα που γραφτήκανε, αλλά δεν πάβει να είναι μια ωραία ιστορία, μια όμορφη ιστορία και να δούμε από εκεί πέρα τι θα γίνει του χρόνου με προελυμπιακό και καλώς εχόντων των πραγμάτων και αν είμαστε τυχεροί και ικανοί με Ολυμπιακούς Αγώνες το 2024. Να είστε καλά, like, subscribe, έτσι, τα δέοντα που λέμε, και να βλέπετε τις εκπομπές μας, να παρακολουθείτε την μυρωδιά της Πυριάρας, γιατί αγαπάμε το μπάσκετ όπως και εσείς και θέλουμε τη στήριξή σας. Να είστε καλά.